Σύμφωνα με τον κανονισμό της Καθολικής Εκκλησίας, ο Πάπας δεν μπορεί να αποκτήσει παιδιά. Υπήρξαν όμως περιπτώσεις στην ιστορία όπου πολλοί Πάπες αθέτησαν την υπόσχεσή τους προς την Εκκλησία και απέκτησαν απογόνους. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε ποιοι ήταν αυτοί, καθώς επίσης και ποια εποχή είχαν το αξίωμα του Πάπα. Πριν περάσουμε στο βίντεο, αν βλέπετε βίντεο για πρώτη φορά στο κανάλι της Θετικής Δοπαμίνης, πατήστε το κουμπί της εγγραφής και επιλέξτε όλες οι ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Ας δούμε λοιπόν μερικούς από τους Πάπες που απέκτησαν γιους και κόρες. Ο Πάπας Αναστάσιος ο Α είχε τουλάχιστον έναν γιο, ο οποίος επίσης έγινε Πάπας με το όνομα Ινοκέντιος ο Α. Ο Πάπας Φέλιξ ο Δεύτερος 483 μέχρι 492 απέκτησε 2 παιδιά και η γυναίκα του πέθανε στη διάρκεια της παπικής του θητείας. Ο Ορμίσδας 514-523 είχε έναν γιο, ο οποίος επίσης έγινε Πάπας με το όνομα Σιλβέριος. Ο Πάπας Αδριανός ο Β 867-872 είχε μία κόρη. Ο Πάπας Σέργιος ο Τρίτος 904-911 είχε επίσης έναν γιο που έγινε ο Πάπας Ιωάννης ο Ενδέκατος. Ο Πάπας Κλίμης ο Δέλτα 1265-1268 ήταν χήρος και είχε 2 κόρες. Ο Πάπας Ινοκέντιος ο Ήτα 1484-1492 είχε πολλά παιδιά και ο γάμος της νόθας κόρης του τελέστηκε στο Βατικανό. Ο Πάπας Αλέξανδρος ο Έκτος 1492-1503 χειροτώνησε 2 από τα εγγόνια του καρδινάλιους σε ηλικίες των 14 και 16 ετών. Ο Πάπας Ιούλιος ο Β 1503-1513 είχε αποκτήσει όσο ήταν καρδινάλιος 3 κόρες. Ο Πάπας Παύλος ο Τρίτος 1534-1549 είχε μία ερωμένη, 3 γιους και μία κόρη. Ο Πάπας Πίος ο Δέλτα 1559-1565 είχε 3 γιους. Ο Πάπας Γρηγόριος ο 13ος 1572-1585 είχε τουλάχιστον έναν γιο. Όλοι παραπάνω υποτίθεται πως είχαν το αλάθητο και έκαιγαν χωρίς δεύτερη σκέψη τις γυναίκες ως μάγισσες επειδή μάζευαν βότανα κάτω από το φεγγάρι. Βλέπουμε λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, πως όπως ακριβώς αναφέρθηκε και στο σημερινό βίντεο, οι πρώτοι Πάπες καίγανε ως μάγισσες τις γυναίκες οι οποίες περίμεναν το φεγγάρι προκειμένου να βγούνε να μαζέψουν συγκεκριμένα βότανα τα οποία χρησιμοποιούσαν για συγκεκριμένες ασθένειες, για παθήσεις, αλλά πολλές φορές και ως θεραπευτικά βότανα αλλά και αφροδισιακά. Αυτές λοιπόν οι γυναίκες κατηγορούνταν για μαγεία από την Καθολική Εκκλησία και τις έκαιγαν ζωντανές αυτοί οι άνθρωποι που δείξαμε και στο σημερινό βίντεο, οι οποίοι έκαναν παράνομα και νόθα παιδιά όπου και αν πήγαιναν. Μιλάμε για περιοχές της Ισπανίας, της Γαλλίας, της Ιταλίας, της Σκωτίας, και κατηγορούσαν λοιπόν παράλληλα τους ανθρώπους ότι δεν έχουν εγκράτεια και ότι τα πάθη τους κυβερνάνε, την ίδια ώρα που οι ίδιοι τους, οι πυροκύλιδες, ήταν χειρότεροι από τον μέσο άνθρωπο. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που αιματοκύλησαν από 5 μέχρι 20 εκατομμύρια ανθρώπους την περίοδο της Ιεράς Εξέτασης στην Ευρώπη, θέλουν να μας πείσουν ότι γεννιόμαστε αμαρτωλοί, θέλουν να μας πείσουν ότι κάτι πήγε στραβά την ώρα που μας γεννούσε η μάνα μας και ότι μόνο αυτοί διαθέτουν τα κατάλληλα εργαλεία
και τις γνώσεις για να μας σώσουν από τον βούρκο της αμαρτίας. Ακόμα και το δέντρο που βλέπετε πίσω μου ήταν αρχαίο ελληνικό έθιμο, το οποίο και αυτό μαζί με άλλες δεκάδες εκατοντάδες έθιμα, τοπονύμια και ονόματα ηρώων και θεών τα πήραν και τα παράλλαξαν και τα μετάλλαξαν και τα παραβίασαν όλα, τα κόψανε στα δικά τους τα μέτρα, δημιουργήσανε μία σειρά από ένα σωρό αγίους με ονόματα συγκεκριμένα για να μπορέσουν να ανταποκριθούν και να καλύψουν όλο το εορτολόγιο του χρόνου. Και αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι θέλουν να μας πείσουν ότι έχουν το κλειδί του παραδείσου και τις γνώσεις που θα μας βοηθήσει να απελευθερωθούμε από την πλάνη. Νομίζω ότι αυτοί που πλανώνται είναι αυτοί οι ίδιοι και ο μοναδικός τρόπος για εμάς σήμερα να γυρίσουμε ξανά στις ρίζες μας είναι ένας και μοναδικός. Θα πρέπει οι Έλληνες να ξαναβρούν τον εαυτό τους ιστορικά, να ανακαλύψουν από ποιους κατάγονται, από αυτούς που έχτισαν τους Παρθενώνες. Σίγουρα δεν καταγόμαστε από αυτούς που σπέρνουν τον όλεθρο, την μη γνώση και το σκοτάδι, και ξέρετε πάρα πολύ καλά ποιους εννοώ. Και ο μοναδικός τρόπος για εμάς να ξαναπροκόψουμε είναι να αρχίσουμε να ανοίγουμε ξανά τα βιβλία μας, όχι μόνο το ίντερνετ, για να μπορέσουμε να ξανανακαλύψουμε ποιοι ήμασταν, γιατί πιστέψτε με, ακόμα και αυτά που νομίζουμε ότι ξέρουμε για τους αρχαίους Έλληνες και για την αρχαία Ελλάδα, έχω την εντύπωση ότι είναι μόλις το 10% της ιστορικής πραγματικότητας και αλήθειας. Πολλές φορές μου λένε κάποιοι, είσαι αντισυμβατικός, λες πράγματα τα οποία ιστορικά δεν έχουν αποδειχτεί ή ακόμα και δεν στέκουν. Και θα σας πω, όπως ξεκίνησα ακριβώς να σας λέω στην αρχή όταν έκανα το κανάλι, ότι είναι προτιμότερο να πετάξουμε όλοι μαζί 50, 100, 200 και 300 θεωρίες και στο τέλος να αποδειχτούν αληθινές οι 5 ή οι 10 ή οι 20, από το να μην πούμε καμία απολύτως και να αφήσουμε τα πράγματα στην τύχη τους. Γιατί, θα ρωτήσετε, γιατί από τη στιγμή που μπαίνεις και κάνεις τον κόπο να διαβάσεις κάτι και να το συγκρίνεις με κάτι άλλο που το έχει διαβάσει κάποιος άλλος, αμέσως δημιουργείς τις προϋποθέσεις για να κάνεις διάλογο αλλά και αντίλογο, να έρθεις αντιμέτωπος με την ιστορική αλήθεια και πραγματικότητα, την οποία πάρα πολλές φορές την έχουν κάψει και την έχουν ξαναγράψει όπως ήθελαν αυτοί που δημιούργησαν την ανθρωπότητα της εποχής μας, και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι σήμερα η Ελλάδα, αν πάσχει από κάτι, είναι από φαντασία. Όταν πρωτοέκανα το βίντεο για το νησί Πυραμίδα στο δασκαλιό, πολλοί ήταν αυτοί που τρέξανε και αμέσως να με φάνε να μου πούνε ότι ξέρεις κάτι, δεν βλέπουμε πυραμίδα. Ναι, φυσικά και δεν τη βλέπεις την πυραμίδα σήμερα. Αυτό όμως δεν σημαίνει πως το 3.500 με 2.500 π.Χ., δηλαδή πριν από 4 και 4.500 και 5.000 χρόνια, όταν χτίστηκε αυτό το πράγμα, πριν από την έκρηξη του ηφαιστείου της θύρας και πριν περάσει όσα πέρασε, προσπάθα να βάλεις φαντασία και να σκεφτείς πώς πρέπει να έμοιαζε και να φαινόταν εκείνη την εποχή αυτό το νησί, το οποίο χτίστηκε με 10.000 τόνους μάρμαρο. Άρα το σημερινό βίντεο είναι ακόμα μια πράξη αμφισβήτησης της υπάρχουσας τωρινής κατάστασης στην Ελλάδα και σας ξανακαλώ όλους να έχετε φαντασία, να σκέφτεστε πέρα από αυτά που σας έχουν διδάξει ορισμένοι και να αμφισβητείτε οπωσδήποτε κάποιους οι οποίοι το παίζουν οι δήμονες και αυθεντίες, ειδικά σε θέματα περί πνευματικότητας. Αυτά για σήμερα, παιδιά, από το κανάλι της θετικής δοπαμίνης και τον θετικό.
Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας ξαναδώ στο επόμενο επεισόδιο. Αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι μου, κάντε εγγραφή και επιλέξτε όλες οι ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Μοιραστείτε και κοινοποιήστε το βίντεο στα social media και τα λέμε την επόμενη φορά. Σας χαιρετώ.